Γεια σας, σε μία ακόμη εκπομπή Πασακαλέρης ενημέρωση. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα καλώδιο παροχής ρεύματος με γωνία. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα, ελπίζω να φαίνεται καλά. Λοιπόν, αυτό το τοποθετείτε για παροχή στο τροχόσπιτο ή το αυτοκινούμενο, έτσι. Απλώς έχει και μία σούκο πρίζα για να πάρετε ρεύμα εξωτερικά. Άρα ένα πολύ καλό προϊόν, το οποίο θα σας βοηθήσει πάρα πολύ για να πάρετε ρεύμα εξωτερικά από το τροχόσπιτο και να συνδέσετε εύκολα και γρήγορα το τροχόσπιτό σας με την παροχή ρεύματος του κάμπινγκ ή όπου αλλού βρίσκεστε. Λοιπόν, το καλώδιο αυτό είναι εξειδικευμένο ειδικό καλώδιο, ΙΤΑ 07 ERNI F3G, 2,5 χιλιοστά πάχος, έτσι, ενισχυμένο. Νομίζω ότι αυτό το προϊόν θα σας δώσει μια λύση και στις συσκευές τις οποίες θέλετε να λειτουργήσετε έξω από το τροχόσπιτο. Ο κωδικός του προϊόντος είναι 82188 και ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε για μια ακόμη φορά.